Άραγε η Συμφωνία της Βάρκιζας στις 12 Φεβρουαρίου του 1945 αποτελεί ευκαιρία ώστε να αποτραπεί η περαιτέρω εμφύλια σύραξη. Έχει προηγηθεί το λεγόμενο συνέδριο στο Λίβανο στις 17 Μαΐου του 1944. Στόχος του να μετασχηματιστεί σε εθνικής ενότητας η υπό τον Γεώργιο Παπανδρέου εξόριστη κυβέρνηση. Ακολουθεί η Συμφωνία της Καζέρτας στην Ιταλία στις 26 Σεπτεμβρίου, ζητούμενο να υπαχθούν Ελλάς και Εδές υπό τον Βρετανό στρατηγό τοποτηρητή Ρόναλντ Μακένζι Σκόμπι. Και οι δύο στόχοι επιτυγχάνονται. Μόνο που αυτή η επιτυχία είναι βραχύβια και θνησιγενής. Τα γεγονότα του Δεκέμβρη, που διαρκούν πάνω από 40 μέρες, δημιουργούν δυσγεφύρωτες και αιμοσταγείς διαφορές. Οι άμαχοι Αθηναίοι, ήδη εξαντλημένοι από την κατοχή, τρέφονται εκ των ενόντων, με βραστό στάρι και ρεβίθια. Ως καύσιμη ύλη χρησιμοποιούν δοκάρια και κουφώματα από ανατιναγμένα κτίρια. Οι όλμοι, τα πολυβόλα και τα τεθωρακισμένα Σέρμαν τραυματίζουν ανεξίτηλα την πρωτεύουσα. Υπογράφεται εκεχηρία και ανακοχή στα μέσα του Γενάρη μετά την ήττα της αριστεράς. Οι νικήτριες κυβερνητικές δυνάμεις θα μπορέσουν από εδώ και πέρα να συμπλεύσουν με τους ηττημένους, αυτοί οι οποίοι εκάμφθησαν και από τη Βρετανική υπεροπλία. Οι εύλογες ελπίδες ενός καθημαγμένου και πανικόβλητου λαού που δεν πρόλαβε να χαρεί την απελευθέρωσή του θα υλοποιηθούν. Ας παρακολουθήσουμε τα γεγονότα με τη σειρά. Η κυβέρνηση Παπανδρέου διευρύνεται καθυστερημένα μετά το Λίβανο και με τη συμμετοχή 4 υπουργών και ενός υφυπουργού από την αριστερά. Ανάμεσά τους τα ηγετικά στελέχη του ΚΚΕ, Ζεύγος και Πορφυρογέννης. Το πολύ ενδιαφέρον με αυτή την κυβέρνηση είναι ότι το ΚΚΕ διστάζει. Δεν μπαίνει ευθύς εξ αρχής. Μάλιστα θεωρείται ότι ο Αλέξανδρος Σβόλος, ο οποίος είναι ο πρωθυπουργός των Βουνών και βρίσκεται στο Λίβανο, προχώρησε πιο πολύ από ό,τι ενδεχομένως επετράπη, αλλά τελικά το βέβαιο είναι ότι αρχές Σεπτεμβρίου του 1944 το ΚΚΕ στέλνει διοσημένοντα στελέχη του που γίνονται υπουργοί της κυβερνήσεως Παπανδρέου. Οι στρατιωτικές εξελίξεις στην περίοδο εκείνη κάνανε τον Ελλάς αναγκαίο. Βρισκόμασταν σε μια περίοδο όπου οι γερμανικές δυνάμεις υποχωρούσαν και αρχίσαν συγκεντρώνονται στην κεντρική Ευρώπη. Οπότε η οποιαδήποτε μετακίνηση δυνάμεων από τις χώρες του Νότου προς το Βορρά, η καθυστέρηση αυτή, θα ήταν προς όφελος του συμμαχικού αγώνα. Η Συμφωνία της Καζέρτας το τέλος Σεπτεμβρίου 1944 που θέτει τις δυνάμεις της εθνικής αντίστασης υπό βρετανική διοίκηση, τον στρατηγό Σκόμπι, είναι το δεύτερο βήμα που συμπληρώνει, αν θέλετε, το Λίβανο, και έχουμε την απελευθέρωση τον Οκτώβριο του 1944 με το λόγο της απελευθερώσεως του Γεωργίου Παπανδρέου στην πλατεία Συντάγματος στην Αθήνα, που συμπυκνώνει, αν θέλετε, αυτό το καινούριο πνεύμα νέμεσης
για τους συνεργάτες των κατακτητών με εθνική ενότητα, για να φτάσουμε, μάλιστα φτάνει στο σημείο και αν θέλετε ειρωνεύεται ο κόσμος, να μιλάει για λαοκρατία ο ίδιος ο Γεώργιος Παπανδρέου. Δυστυχώς δεν συμφωνούν τελικά στο ζήτημα του αφοπλισμού των ανταρτικών δυνάμεων, δηλαδή του Ελλάς. Και αυτό είναι ο βασικός λόγος για τον οποίο το Δεκέμβριο του 1944 ξεσπούν τα Δεκεμβριανά με αφορμή ακριβώς το συγκεκριμένο αυτό θέμα, αφού προηγουμένως στις 2 Δεκεμβρίου του 1944 παραιτούνται οι υπουργοί του ΕΑΜ. Το πιο κομβικό σημείο της ελληνικής ιστορίας στη δεκαετία του 40, κατά τη γνώμη μου, είναι τα Δεκεμβριανά. Είχαμε φτάσει σε μια κυβέρνηση εθνικής ενότητας, είχαμε μπει σε μια πορεία πιθανής ομαλότητας και χωρίς ακόμα η ιστορική έρευνα να έχει ερμηνεύσει πλήρως τα γεγονότα, φτάνουμε στη Δεκεμβριανή σύγκρουση. Δεν θα μπω στις αιτίες της σύγκρουσης. Αυτό που είναι όμως δεδομένο είναι ότι υπήρξε μια εξαιρετικά σκληρή και για την Αθήνα και για τον κόσμο που τη βίωσε αναμέτρηση, που οδήγησε αρχές Ιανουαρίου στην ήττα και την υποχώρηση του Ελλάς από την Αθήνα. Και με τον καινούργιο αυτό συσχετισμό, δηλαδή την πρώτη, αν θέλετε, στρατιωτική ήττα πλέον της αριστεράς, τον Φεβρουάριο του 1945 συνάπτεται η Συμφωνία της Βάρκηζας. Η σύσκεψη που έγινε στη Βάρκηζα έψαχνε πιθανόν ή έψαχναν ορισμένοι εκεί να βρουν μία διέξοδο. Τα γεγονότα όμως τα οποία συνέβαιναν από δίπλα, δηλαδή αμέσως μετά τα Δεκεμβριανά, η ενσωμάτωση των δοσιλόγων ταγμάτων ασφαλείας στον κρατικό μηχανισμό και κυρίως η εμφάνιση παρακρατικών οργανώσεων και μέσα στην Αθήνα, οι αντεκδικήσεις ή οτιδήποτε άλλο, δεν λέω αν ήταν δικαιολογημένες, αιτιολογημένες ή όχι, είχαν διαμορφώσει ένα πολιτικό κλίμα. Έτσι φτάνουμε στη Συμφωνία της Βάρκηζας, στην οποία επεδίωκαν και οι Βρετανοί. Είναι εξάλλου ενδεικτικό ότι η Συμφωνία της Βάρκηζας γίνεται, η σύσκεψη γίνεται την ίδια στιγμή που έχουμε και τη συνδιάσκεψη στη Γιάλτα, και με διάφορους συμβιβασμούς οδηγούμαστε σε αυτό το κείμενο της συμφωνίας, το οποίο δυστυχώς έγινε πάρα πολύ σύντομα κουρελόχαρτο. Στις αρχές του Γενάρη του 1945 οι Βρετανοί φροντίζουν ώστε ο Πλαστήρας να αντικαταστήσει τον Παπανδρέου. Ο Πλαστήρας απέχει από το δημόσιο βίο περί τα 12 χρόνια. Ο δε Παπανδρέου συγκαταλέγεται μεν στους νικητές του Δεκέμβρη, αλλά η επικράτησή του δεν υπήρξε ανέμακτη. Οι Βρετανοί είχαν διαβλέψει πια το τέλος του πολέμου. Δηλαδή, η κατάσταση στρατιωτική φαινόταν ότι έγερνε υπέρ τους, οπότε σταδιακά έπρεπε να αρχίσουν να διαχειρίζονται και το πολιτικό ζήτημα. Ο Τσόρτσιλ, υπέρμαχος του βασιλιά Γεωργίου, ο οποίος εκείνη τη στιγμή βρισκόταν πια εκτός Ελλάδος, όπως και η παλαιότερη ελληνική κυβέρνηση,
η εξόριστη λεγόμενη ελληνική κυβέρνηση, ήθελε να αποκαταστήσει μετά το τέλος του πολέμου αυτήν την κατάσταση και εμπόδιο σε αυτή τη διαδικασία ήταν το ΕΑΜ Ελλάς. Οι Βρετανοί επιθυμούσαν οπωσδήποτε μία συμφωνία με το ΕΑΜ Ελλάς, γιατί πρώτον και βασικότερον ήθελαν να απεμπλακούν από τη σύγκρουση. Υπήρχε το ενδεχόμενο, αν η σύγκρουση μεταφέρονταν εκτός Αθηνών, να επεκτείνονταν πάρα πολύ και να απαιτούσε επιπλέον βρετανικές δυνάμεις. Το Βρετανικό Ανώτατο Επιτελείο είχε δώσει οδηγία στους Έλληνες και ιδίως στον πρεσβευτή των Βρετανών στην Αθήνα, τον Reginald Leeper, του είχε δώσει εντολή ότι έπρεπε οπωσδήποτε να επιδιώξει μια συμφωνία για να απεμπλακούν βρετανικές δυνάμεις από την Ελλάδα και να μεταφερθούν στα υπόλοιπα μέτωπα της Ευρώπης. Οι Βρετανοί θέλουν το πλήρη αφοπλισμό του Ελλάς και την ανασυγκρότηση ενός εθνικού στρατού, σταδιακά γιατί δεν ήταν δυνατόν να γίνει γρήγορα, ώστε να ελέγξουν την Ελλάδα. Οι Βρετανοί θεωρούν ότι είχαν την επικυριαρχία της Ελλάδας με βάση την περίφημη Συμφωνία των Ποσοστών. Αυτή την επικυριαρχία όμως αναγκάστηκαν να την πληρώσουν πολύ ακριβά στη Δεκεμβριανή σύγκρουση. Ήταν κάτι το οποίο δεν θα θέλαν να το αποφύγουν, άσχετα αν το προκάλεσαν οι ίδιοι για να εξασφαλίσουν την κυριαρχία τους. Οι Βρετανοί απαλλάχθηκαν από τον Γεώργιο Παπανδρέου ακριβώς επειδή θέλανε μια συμφωνία με τον Ελλάς, ακριβώς επειδή θέλανε να σταματήσει η σύγκρουση. Γιατί υπήρξε πρόταση από τον Ελλάς, από το ΕΑΜ, μέσω του Σιάντου, σε συνεργασία με τον Θεμιστοκλή Σοφούλη, τον παλιό αρχηγό των Φιλελευθέρων, υπήρχε μια πρόταση ότι στην περίπτωση εκείνη που έφευγε από την κυβέρνηση ο Παπανδρέου, θα μπορούσε να συζητηθεί ξανά το ενδεχόμενο να υπάρξει μία ανακοχή. Άρα, σε μεγάλο βαθμό η εκπαραθήρωση του Παπανδρέου από τους Βρετανούς ήταν εγγεγραμμένη στην κατεύθυνση, στην επιδίωξη αυτή. Ο βασιλιάς, όταν γίνεται η σύσκεψη της Βάρκηζας, είναι στο Λονδίνο και μάλιστα είναι δυσαρεστημένος από το γεγονός ότι τα τέλη Δεκεμβρίου, υπό την πίεση των Βρετανών, αναγκάζεται για πρώτη φορά να ορίσει αντιβασιλέα. Μέχρι τότε, και αυτό δεν, παρόλο που έχει αμφισβητηθεί ο θρόνος από το σύνολο σχεδόν του πολιτικού κόσμου, ο Γεώργιος επιμένει να θεωρεί τον εαυτό του βασιλιά των Ελλήνων με πλήρες δικαιοδοσίες από το Λονδίνο. Σε μια άτυπη συνάντηση που είχε πραγματοποιηθεί στην Αθήνα, αποφασίστηκε να οριστεί αντιβασιλέας ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός, ο οποίος θα συντόνιζε όλες αυτές τις διαδικασίες για να θα οδηγούσαν στην κατάπαυση του πυρός και στην επίτευξη μιας ειρηνικής λύσης. Αν και ο βασιλιάς αντιδρούσε στο να αναθέσει, να δημιουργήσει ένα νέο ρόλο, το ρόλο της αντιβασιλείας, και μάλιστα το αναθέσει στον Αρχιεπίσκοπο, πιέστηκε και τελικά δέχτηκε. Λίγες μέρες μετά, ο αντιβασιλέας πλέον ορίζει ως πρωθυπουργό τον Νικόλαο Πλαστήρα. Ο Γεώργιος δεν δεχόταν ποτέ να ορίσει ο ίδιος πρωθυπουργό τον Νικόλαο Πλαστήρα. Άρα το μη αμικό πολιτικό συγκρότημα δεν είναι ενιαίο. Ο Γεώργιος είναι δυσαρεστημένος από την εξέλιξη αυτή, τον ορισμό αντιβασιλέα. Ο Νικόλαος Πλαστήρας είναι λίγο στον κόσμο του, αγνοεί την ελληνική πραγματικότητα. Έχει έρθει στην Αθήνα μόλις 15 μέρες πριν από τη λήξη των Δεκεμβριανών, από την Ελλάδα απουσιάζει από το 1933. Η κυβέρνηση είναι μια κυβέρνηση προσωπικότητων, αλλά όχι με ενιαία πολιτική γραμμή. Άρα δεν είχαμε ένα ενιαίο στρατόπεδο από την αντιαμική πλευρά, αλλά ο κυρίαρχος του παιχνιδιού δεν νομίζω ότι ήταν η ελληνική κυβέρνηση, ήταν ο Λίπερ, ο πρεσβευτής της Μεγάλης Βρετανίας. Οι Βρετανοί, επιχειρώντας ακριβώς να οθήσουν τα πράγματα προς την επίτευξη μιας συμφωνίας, επέλεξαν μετριοπαθείς πολιτικούς για να αποτελέσουν τους αντιπροσώπους της κυβερνητικής πλευράς στη Συμφωνία της Βάρκηζας. Επέλεξαν τον Ιωάννη Σοφιανόπουλο, ο οποίος ήταν ο παλιός αγροτιστής, ήταν συνδεδεμένος κατά κάποιο τρόπο με την αριστερά,
ως εκπρόσωπος, ας πούμε, του αγροτικού κινήματος της χώρας. Επέλεξαν τον Περικλή τον Ράλη, έναν εξίσου μετριοπαθή πολιτικό, ήταν υπουργός εσωτερικών, και τον Ιωάννη τον Μακρόπουλο, ο οποίος ήταν υπουργός γεωργίας, και αυτός είχε, αν θέλετε, την έξωθεν καλή μαρτυρία ότι ήταν μετριοπαθής πολιτικός. Οι αστικές δυνάμεις δεν μετέχουν στη Βάρκιζα ομονοούσες. Το ίδιο συμβαίνει και στις τάξεις της αριστεράς. Άλλωστε, οι του ΕΑΜ έχουν ποικίλες προελεύσεις και αποκλίνουσες προθέσεις. Η αριστερά, με έντονη παρουσία κατά την κατοχή, φαίνεται πως χάνει πολύ έδαφος μετά τα Δεκεμβριανά. Χωρίς τον φυσικό ηγέτη της Νίκο Ζαχαριάδη, αμφιρέπει και παλινδρομεί. Η διαχείριση αυτής της μη αναμενόμενης ήττας εμφανίζεται εξαιρετικά δυσχερής. Η αριστερά, μετά την εκεχηρία, μετά την ήττα του Ελλάς στην Αθήνα, βρέθηκε στην πραγματικότητα με πολλές και διαφορετικές γραμμές. Ήδη το Σοσιαλιστικό Κόμμα, ο Ηλίας ο Τσιριμόκος και ο Σβόλος, αλλά κυρίως ο Τσιριμόκος ήταν ο πιο πολιτικός της ιστορίας και ιδρυτικό μέλος του Ελλάς, είχε διαφοροποιηθεί επί της ουσίας. Δεν είχε αποχωρήσει, αλλά επί της ουσίας είχε διαφοροποιηθεί. Είχε διαφοροποιηθεί ακόμα και στη διάρκεια της Δεκεμβριανής σύγκρουσης. Δεν συμμετείχε στο στρατηγείο του Ελλάς, στην κεντρική του ΕΑΜ. Αποχώρησε και αυτός μαζί βέβαια, αλλά είχε μια διαφορετική γραμμή και ήταν έτοιμος και να αποχωρήσει από το ΕΑΜ, όπως και συνέβη λίγους μήνες αργότερα μετά τη Συμφωνία της Βάρκιζας. Στο εσωτερικό τώρα του Κομμουνιστικού Κόμματος υπήρχαν σίγουρα δύο γραμμές. Δεν μπορώ να τις προσωποποιήσω, αλλά η μία ήταν συμφωνία και μία έστω και δύσκολη πορεία προς την ομαλότητα, και η δεύτερη γραμμή πολιτική ήταν ότι ο Ελλάς ιτήθηκε στην Αθήνα, δεν είχε ιτηθεί στη Θεσσαλονίκη, είχε πετάξει το Ζέρβα στην Κέρκυρα και ελέγξει την Ήπειρο, ήλεγχε ακόμα και την Πελοπόννησο ουσιαστικά, άρα υπήρχε η άλλη γραμμή, συνεχίζουμε τον αγώνα. Αυτή ήταν μια στρατιωτική κατά κάποιο τρόπο εκτίμηση των γεγονότων, δεν ήταν πολιτική εκτίμηση των γεγονότων. Το ΕΑΜ και ο Ελλάς θέλανε οπωσδήποτε να υπάρξει μια συμφωνία, και ο βασικότερος λόγος ήταν ότι, όπως είχαν εξελιχθεί τα πράγματα, για τους ίδιους δεν είχε καμία προοπτική η σύγκρουση. Η επέκταση της σύγκρουσης, η διαιώνισή της δεν άνοιγε καμία απολύτως δυνατότητα. Να έχουμε υπόψη μας εδώ, και το αναφέρει και ο Σιάντος στην έκθεση που υπέβαλε στην 11η Ολομέλεια της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ τον Απρίλιο του 1945, τους είπε ότι δεν θα μπορούσε να συνεχίσει τη σύγκρουση το ΕΑΜ, για τον απλούστατο λόγο ότι ο κόσμος στέναζε, ο κόσμος ήταν εξαιρετικά κουρασμένος, ο κόσμος δεν ήθελε να πολεμήσει. Ο κόσμος ο οποίος πανηγύριζε στην απελευθέρωση θεωρούσε από τον Οκτώβριο μέχρι αρχές Δεκεμβρίου ότι πάμε να χτίσουμε μια καινούργια Ελλάδα. Με την ήττα στο Δεκέμβρη ένιωσε βαριά ηττημένος. Είναι χαρακτηριστικό ότι μετά το Δεκέμβρη, βέβαια και μετά τη Συμφωνία της Βάρκιζας, ένα σημαντικό τμήμα